Νομίζω ότι μπορούμε να αρχίσουμε. Παρακαλώ. Εκλεκτή ομίγυρη, η Ακαδημία Αθηνών υποδέχεται σήμερα με ιδιαίτερη τιμή και ευχαρίστηση τον κύριο Γεώργιο Γιαννάκη, καθηγητή στην προεδρική έδρα McKnight της Σχολής Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών του Πανεπιστημίου της Μινεσότα. Ως αντεπιστέλλον μέλος της Ακαδημίας Αθηνών στον κλάδο των ηλεκτρολόγων μηχανικών στην πρώτη τάξη των θετικών επιστημών. Κ. Γιαννάκης είναι διακεκριμένος επιστήμονας στα πεδία των επικοινωνιών, της επιστήμης των δικτύων, της στατιστικής επεξεργασίας σήματος, της μηχανικής μάθησης, της επιστήμης δεδομένων και της τεχνητής νοημοσύνης. Έχει παρουσιάσει αξιόλογο διδακτικό και συγγραφικό έργο στο επιστημονικό πεδίο της ενασχόλησής του, έχει τύχει μεγάλης αναγνωρίσεως από τη διεθνή κοινότητα και έχει λάβει πολλαπλές διακρίσεις. Παρακαλώ τον συνάδελφο ακαδημαϊκό κύριο Κωνσταντίνο Βαγενά να προσέλθει στο βήμα και να παρουσιάσει το έργο του νέου συναδέλφου. Θα ακολουθήσει η ομιλία του κύριου Γεωργίου Γιαννάκη με θέμα «Ο πηγεμός Κόρινθος Ακαδημία, γεμάτος σήματα, τηλεπικοινωνίες, δίκτυα μάθησης». Κώστα, ο λόγος είναι σε σένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Είναι πραγματικά ιδιαίτερη χαρά σήμερα για μένα να προλογίσω τον εκλεκτό συνάδελφο κύριο Γιώργο Γιαννάκη. Και είμαι διπλά χαρούμενος και περήφανος, πρώτα απ' όλα γιατί είναι και αυτός μηχανικός και δεύτερον γιατί είναι και Κορίνθιος, όπως και εγώ. Και γνώρισα τον κύριο Γιαννάκη λόγω του θαυμασμού που προκάλεσε στο Πανεπιστήμιο Πατρών με τον ένα χρόνο που υπηρέτησε ως μέλος του Συμβουλίου. Σχεδόν σύσσωμοι ήρθαν οι συνάδελφοι των ηλεκτρολόγων μηχανικών και μου είπαν ότι είναι μάλλον ο καλύτερος Έλληνας ηλεκτρολόγος μηχανικός. Και έτσι το γνώρισα και πραγματικά ήμουν πραγματικά ενθουσιασμένος από αυτή τη γνωριμία. Οπότε είναι ιδιαίτερη χαρά μου να μιλήσω σήμερα για αυτόν. Ο Γιώργος Γιαννάκης έλαβε το δίπλωμα του ηλεκτρολόγου μηχανικού από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο το 1981. Στη συνέχεια μετέβη στις Ηνωμένες Πολιτείες για μεταπτυχιακές σπουδές, όπου έλαβε πρώτα μεταπτυχιακό δίπλωμα ειδίκευσης στην Επιστήμη του Ηλεκτρολόγου Μηχανικού το 1983 και Master of Science στα Μαθηματικά το 1986 από το Πανεπιστήμιο της Νότιας Καλιφόρνιας, το USC, στο Λος Άντζελες. Από το ίδιο πανεπιστήμιο έλαβε το διδακτορικό του δίπλωμα το 1986. Το 1987 ως το 1988 υπηρέτησε ως καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Βιρτζίνια και από το 1999 έως σήμερα είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Μινεσότα, ένα από τα καλύτερα πανεπιστήμια των Ηνωμένων Πολιτειών, στη Μινεάπολη τον ΗΠΑ. Στον Ελλόγο Πανεπιστήμιο κατέχει την έδρα ADC, Endowed Chair in Wireless Communications, δηλαδή έδρα των τηλεπικοινωνιών των ασυρμάτων, καθώς και την έδρα McKnight in ECE, the University of Minnesota McKnight Presidential Chair. Επίσης είναι διευθυντής του ερευνητικού κέντρου Digital Technology Center του Πανεπιστήμιου της Μινεσότα. Τα ερευνητικά του ενδιαφέροντα εστιάζονται σε περιοχές των επικοινωνιών, της επιστήμης των δικτύων, της στατιστικής επεξεργασίας σήματος, της μηχανικής μάθησης, της επιστήμης δεδομένων και της τεχνικής νοημοσύνης, το Artificial Intelligence που λένε στην Αμερική. Στις περιοχές αυτές έχει εκτενέστατο δημοσιευμένο έργο που περιλαμβάνει περισσότερα από 470 άρθρα σε κορυφαία περιοδικά, κατά βάση σε IEEE Transactions, περισσότερες από 780 ανακοινώσεις σε υψηλού κύρους συνέδρια, 25 κεφάλαια σε βιβλία, 2 βιβλία, 2 ερευνητικές μονογραφίες και 34 διεθνή διπλώματα ευρεσιτεχνίας. Το έργο του έχει τύχει πραγματικά μεγάλης αναγνώρισης από τη διεθνή κοινότητα, όπως αποδεικνύεται από τα κατωτέρω στοιχεία, που είναι πραγματικά εντυπωσιακά, το λέω και για τους μη ειδικούς. Έχει περισσότερες από 75.000 αναφορές. Είναι Google Scholar. Έχει ένα H-Index 145. Αυτό σημαίνει ότι σε 145 εργασίες του έχει γίνει μνήμα στη βιβλιογραφία από 145 ανθρώπους για κάθε μια από αυτές. Για να σας πω μια σύγκριση, σε εμάς, στη χημική μηχανική, όποιος έχει πάνω από 60 θεωρείται πραγματικά πάρα πολύ καλός. Με 60. Συμπεριλαμβανομένου και του ομιλούντος. 145 είναι σε ένα άλλο επίπεδο. Για πραγματικά νιώθω περήφανος για τον εκλεκτό συνάδελφο.
Πραγματικά χάραξε δρόμους και τίμησε το ελληνικό όνομα πάρα πολύ. Λοιπόν, είναι κάτοχος ενός από τα κορυφαία βραβεία του IEEE. Το IEEE είναι η Ένωση των Ηλεκτρολόγων Μηχανικών των Ηνωμένων Πολιτειών. Το βραβείο είναι το Fourier Technical Field Award που πήρε το 2015. Είναι κάτοχος του IEEE Norbert Wiener Signal Processing Society Award το 2019. Είναι μέλος της Academia Europaea, ξένο μέλος από το 2020. Είναι fellow member της National Academy of Inventors από το 2019. Είναι fellow member της European Academy of Sciences and Arts από το 2020. Επίσης, έχει πάρει 9 Best Paper Awards σε περιοδικά Transactions της IEEE Signal Processing Society και της IEEE Communication Study, όπως το σημαντικότατο Marconi Prize Paper Award in Wireless Communications. Έχει πάρει επίσης 7 Best Paper Awards σε κορυφαία συνέδρια της περιοχής του. Έχει το Technical Achievement Award από την IEEE Signal Processing Society και το Technical Achievement Award από την European Association for Signal Processing. Επίσης, έχει το European Association of Signal Processing Αθανάσιος Παπουλής Society Award το 2020. Επίσης, είναι και καλός δάσκαλος. Δέχνεται από το ότι έχει πάρει το Young Faculty Teaching Award από το Πανεπιστήμιο της Μινεσότα. Έχει πάρει και το Taylor Award for Distinguished Research από το Πανεπιστήμιο της Μινεσότα, το McKnight Presidential Endowed Chair at the University of Minnesota, είναι Fellow Member of the IEEE από το 1997, Fellow Member of EURISIP από το 2008 και επίσης είναι επίτιμος διδάκτορας και του δικού μας Πανεπιστημίου, του Πανεπιστημίου Πατρών, συγκεκριμένα των Τμήματων Ηλεκτρολόγων, Μηχανικών και Τεχνολογίας Υπολογιστών και Μηχανικών ή τα Υψηλών Πληροφορικής. Αυτό το απονομήθηκε το 2018, εκτιμώντας το έργο του σημαντικού που προσέφερε στο Πανεπιστήμιο μας, υπηρετώντας εκεί ως μέλος του Συμβουλίου επί ένα χρόνο. Είναι επίσης επίτιμος διδάκτορος του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου, συγκεκριμένα του Τμήματος Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών και έχει πολλά professorships από το Zhejiang University στην Κίνα, το Fudan University και το BIT University επίσης στην Κίνα. Αξίζει να σημειωθεί, και θα τελειώσω εδώ με τους αριθμούς, ότι στο ευρύτατο πεδίο Wireless Communications είναι παγκοσμίως ο δεύτερος Most Cited Author και πρώτος H Index, παγκοσμίως. Επίσης, στο πολύ ευρύ πεδίο του Signal Processing είναι παγκοσμίως ο πέμπτος Most Cited Author και ο πρώτος H Index. Στο πεδίο Network Science είναι παγκοσμίως ο τέταρτος Most Cited Author και ο τρίτος H Index. Στο σύνολο των γνωστικών περιοχών του Electrical Engineering και Computer Science, εδώ είναι ένας τρομερά ευρύς τομέας που καλύπτει το 1 πέμπτο των μηχανικών σε όλο τον κόσμο, ήταν στη δημοσιευμένη φετινή κατάταξη στη θέση 17. ISI Highly Cited Researchers in EC and Computer Science. Δεν είναι υπερβολή να υποθεί ότι στις προαναφερθήσεις περιοχές και ειδικότερα σε Wireless Communications, Statistical Signal Processing, Statistical and Machine Learning, ανήκει στην κατηγορία των πραγματικά κορυφαίων επιστημόνων που οδηγούν τις εξελίξεις. Από τις πολλές και θεμελιώδεις συνεισφορές του, ενδεικτικά παραθέτουμε μερικές από αυτές τις περιοχές, συνεισφορές στη θεωρία και πράξη της στατιστικής επεξεργασίας σήματος, θεωρία στατιστικής επεξεργασίας σήματος και αναγνώρισης συστημάτων. Πολλά από αυτά είναι στα αγγλικά και θα πω δύο και από αυτά στα αγγλικά. Σημαντικές προσφορές στη θεωρία αριστοποίησης και σχεδιασμού δικτύων ασυρμάτων. Συνεισφορές στη θεωρία της ανίχνευσης. Συνεισφορές στην ανάλυση δεδομένων, στην επεξεργασία σήματος. Συνεισφορές στην Artificial Intelligence, η τεχνητή νοημοσύνη, σε μια πάρα πολύ ευρία γκάμα περιοχών επιστημονικών. Έχει κάνει πολύ σημαντικές, παγκοσμίως σημαντικές συνεισφορές. Να πω ότι ένα σημαντικό μέρος, και θα ολοκληρώσω σύντομα, από το θεμελιώδες και εκτεταμένο ερευνητικό του έργο, ιδιαίτερα από τότε που έγινε καθηγητής, είναι αποτέλεσμα συλλογικής δουλειάς που έγινε υπό την επίβλεψη και καθοδήγησή του από τους μαθητές του. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό.
Έχει υπάρξει μέντορας πλειάδας επιστημόνων που σήμερα διαπρέπουν διεθνώς στον ακαδημαϊκό χώρο και στη βιομηχανία της πληροφορικής και των επικοινωνιών. Πιο συγκεκριμένα, έχει επιβλέψει 51 διδάκτορες και πάνω από 25 μεταδιδακτορικούς ερευνητές, ενώ έχουν επισκεφτεί το εργαστήριό του ως visiting researchers περισσότεροι από 40 διεθνούς κύρους ερευνητές. Να αναφερθεί επίσης ότι είναι ενεργό μέλος της διεθνούς επιστημονικής κοινότητας και έχει προσφέρει τις υπηρεσίες τους από διάφορες θέσεις, συντακτικές επιτροπές περιοδικών, οργάνωση μεγάλων συνεδρίων, θέσεις διοίκησης στην IEEE και IEEE Communication Society. Και τέλος, να κλείσω επικεντρώνοντας την προσφορά του στον ακαδημαϊκό χώρο της Ελλάδος. Ο κ. Γιαννάκης διατηρεί στενούς και πολύπλευρους δεσμούς με τον ελληνικό ακαδημαϊκό χώρο. Προσπαθεί σε κάθε ευκαιρία να προσφέρει σεμνά και ενιδιοτελώς τις υπηρεσίες του από διάφορες θέσεις. Ως ενδεικτικά παραδείγματα αναφέρουμε τα εξής. Έχει υπηρετήσει ως μέλος, όπως είπα ήδη, του Συμβουλίου Ιδρύματος του Πανεπιστημίου Πατρών του 2012-2016. Έχει συμβάλει ουσιαστικά στη διαδικασία της εξωτερικής αξιολόγησης των ελληνικών πανεπιστημίων σε επίπεδο τμήματων αλλά και ιδρυμάτων. Και πρόθυμα συμμετέχει σε εκλεκτορικά σώματα και επιτροπές αξιολόγησης ή εισηγητικές επιτροπές όποτε το ζητηθεί. Να σημειωθεί ότι η συμμετοχή τους αυτά είναι πάντα ενεργή και ουσιαστική. Αρκετοί απόφοιτοι ελληνικών πανεπιστημίων έχουν εκπονήσει ή εκπονούν τη διδακτορική τους διατριβή υπό την επίβλεψή του. Ενώ διδάκτορες ελληνικών ΑΕΗ έχουν κάνει μεταδιδακτορική έρευνα επίσης υπό την επίβλεψή του. Επίσης, μέλη ΔΕΠ ελληνικού πανεπιστημίων έχουν επισκεφτεί το εργαστήριό τους στα πλαίσια εκπαιδευτικής άδειας. Έχει συνεργαστεί στα πλαίσια εθνικών και ευρωπαϊκών ερευνητικών έργων με ερευνητές Ινστιτούτων και μέλη ΔΕΠ και έχει πολλές φορές δώσει ανοιχτές επιστημονικές διαλέξεις σε ελληνικά ιδρύματα. Είμαι πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενος που έχουμε σήμερα τη χαρά και την τιμή να τον έχουμε σαν αντεπιστέλλον μέλος της Ακαδημίας μας. Αγαπητέ Γιώργο, καλώς ήρθες. Ευχαριστούμε κύριε Βαγενά. Κύριε συνάδελφε, θα σας επιδώσω τώρα το δίπλωμα του αντιπιστέλλοντος μέλους της Ακαδημίας. Έχετε το λόγο, ο πηγεμός Κόρινθος Ακαδημία, γεμάτος σήματα, τηλεπικοινωνίες, δίκτυα, μάθηση. Καλησπέρα, ευχαριστώ όλους που είστε εδώ. Με τιμά ιδιαίτερα η παρουσία σας. Και θα ήθελα να αρχίσω αυτή την ομιλία δίνοντας τις ευχαριστίες μου στους καθηγητές Ρεγκάκο και Ζερεφό, πρόεδρο και αντιπρόεδρο της Ακαδημίας. Το προτείνον μέλος, το καθηγητή Βαγενά, για τις προσπάθειές του και επίσης για τα όμορφα λόγια που είπε για μένα. Δεν τα αξίζω όλα αυτά, νομίζω. Και τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω την τάξη των θετικών επιστημών που με ψήφισε και την Ολομέλεια της Ακαδημίας. Και ιδιαίτερα την κυρία Μαρία Σφέτσα που έκανε αυτή την γιορτή ευχάριστη για όλους μας. Επίσης και την ΕΙΟ Μανολέσου, τη διδάκτορα Μανολέσου, για την πανέμορφη εισαγωγή που μας έκανε στην Ακαδημία και την ξενάγηση. Λοιπόν, θα αρχίσω λέγοντας επίσης ότι είναι από τις λίγες φορές που όχι μόνο προσπαθώ να συντάξω μια ομιλία στα ελληνικά, αλλά να μην έχει εξισώσει. Αυτό είναι αρκετά δύσκολο. Είναι μια πρόκληση. Αλλά θα το προσπαθήσω, θα το παλέψω. Λοιπόν, ακούσατε τον τίτλο. Θα αρχίσω στην ομιλία μου να σας πω περίπου τι εννοώ με τον όρο «μακρύς πηγεμός». Θα ξεκινήσω τα πρώτα βήματα της καριέρας μου που από το γυμνάσιο Κορίνθου. Και θα συνεχίσω για την εκπαίδευση που ακούσατε τον κύριο Βαγενά επίσης και τους ακαδημαϊκούς σταθμούς. Στη συνέχεια,
τελευταίες μέρες της έκτης γυμνασίου στο Γυμνάσιο Κορίνθου. Στη συνέχεια θα κάνω μια δειγματοληψία από τις περιοχές που έχω ακουμπήσει και η ερευνητική μου ομάδα έχει ακουμπήσει, ξεκινώντας από τα σήματα, που φυσιολογικά μπορούμε να φανταστούμε ότι είναι μια ευρύ, η έννοια είναι αρκετά ευρύς. Μαθηματικά θα έλεγε κάποιος είναι μια συνάρτηση. Φυσικά θα έλεγε, εκλακευμένα θα έλεγε ότι είναι τα σήματα της τροχέας που είδαμε όταν ήρθαμε, ακόμα και τα σήματα των Ινδιάνων. Με τον καπνό, σήματα καπνού των Ινδιάνων. Αλλά εγώ θα επικεντρωθώ σε σήματα που περιγράφουν εικόνες, φωνή, ακόμα ραντάρ, βιολογικά. Και μπορεί να είναι δετερμινιστικά, μπορεί να είναι στοχαστικά και μεταβαλλόμενα στον χώρο και στον χρόνο. Επίσης, θα ακουμπήσω λίγο τις τηλεπικοινωνίες. Θα θυμίσω ότι η λέξη τηλε σημαίνει μακριά. Θα επανέλθουμε σε αυτό. Ενσύρματες και ασύρματες. Θα ασχοληθώ λίγο. Μετά θα μιλήσω λίγο για δίκτυα και μάθηση. Είτε μηχανική, τεχνητή νοημοσύνη ή επιστήμη δεδομένων. Λοιπόν, η προσέγγιση μου θα είναι να δώσω τις προκλήσεις και τις ευκαιρίες σε κάθε τομέα και δειγματοληπτικά να πω τι έχουμε κάνει, τι μαθήματα έχουμε πάρει εμείς και τι μαθήματα έχουμε δώσει προς τα έξω. Και θα ολοκληρώσω αυτή την ομιλία δίνοντας τα εύσημα εκεί που πρέπει. Ξεκινάμε λοιπόν με τα σήματα. Τα σήματα. Ο πηγεμός πρώτα, πώς ξεκίνησα. Γεννήθηκα στον Πειραιά και μεγάλωσα στην Κόρινθο. Είμαι 40 χρόνια στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά δεν ξεχνάω την Ελλάδα. Η εκπαίδευσή μου, σε περίληψη αυτών που είπε ο κ. Ζωαγινάς, ξεκίνησα από το Μεσόβιο Πολυτεχνείο και μετά πήγα στο Πανεπιστήμιο της Νότιας Καλιφόρνιας, όπου πήρα τα μάστερς και το διδακτορικό μου στους ηλεκτρολόγους. Η ακαδημαϊκή μου σταθμή είναι κυρίως δύο. 12 χρόνια στο Πανεπιστήμιο της Βιρτζίνια και 24 περίπου χρόνια στο Πανεπιστήμιο της Μινεσότα. Τις λεπτομέρειες τις έχω γραμμένες και τις ακούσατε τον κύριο Βαγενά. Επίσης, θεωρώ ακαδημαϊκό σταθμό μου και την Πάτρα. Για το γεγονός ότι ήμουν τυχερός να είμαι μέλος του Συμβουλίου του Ιδρύματος και να προσφέρω ό,τι μπορώ για την καλύτερη του πορεία. Ποια είναι τα ενδιαφέροντά μου, τα μη τεχνικά, γιατί θα ασχοληθούμε περισσότερο με τα τεχνικά. Μ' αρέσει η μουσική, τα ταξίδια, ο αθλητισμός και ιδιαίτερα το ποδόσφαιρο. Και αν είδατε, η λέξη ποδόσφαιρο είναι με κόκκινα. Και αν κοιτάξετε πάνω τον Πειραιά, ο Πειραιάς είναι πάλι με κόκκινα. Οπότε δεν είχα πολλές επιλογές παρά να υποστηρίζω τον Ολυμπιακό. Λοιπόν, αυτός είναι ο πηγεμός στο προσωπικό επίπεδο. Ας αρχίσουμε τα τεχνικά. Το πρώτο αποτέλεσμα μεταρρυθμιστικό που είχα σαν μεταπτυχιακός ήταν η τυφλή αναγνώριση συστημάτων. Τι σημαίνει αυτό? Όταν έχεις έναν σταθμό βάσης, ας πούμε, που στέλνει σήματα και περνάνε από κάποιο κανάλι της μεταδόσεως, φτάνουν στο κινητό μας κάποια άλλα σήματα. Και έχουμε λοιπόν σήματα εισόδου, αυτά που φεύγουν από τον πομπό, σήματα εξόδου, αυτά που έρχονται στο δέκτη και έχουμε και το σύστημα. Τρία πράγματα. Είσοδο, έξοδο, σύστημα. Αυτό που αφορά η τυφλή αναγνώριση είναι, κοιτάζοντας μόνο την έξοδο, να μπορείς να δεις και το σύστημα και την είσοδο. Περίεργο, γιατί από τα τρία, όταν ξέρεις μόνο το ένα, είναι δύσκολο πρόβλημα. Λοιπόν, ξεκινήσαμε αναγνωρίζοντας ότι κάποια εργαλεία που τα είχε βρει ο Κολμογόροφ μπορεί να είναι πολύ χρήσιμα και ονομάζονται υψηλές στατιστικές αυτοσυσχετήσεις. Και αυτά μας επέτρεψαν να πάρουμε το μάθημα 1, το οποίο λέει ότι ακόμα και όταν δεν έχεις πρόσβαση στην είσοδο και έχεις μόνο τις στατιστικές αυτοσυσχετήσεις της εξόδου, επειδή ακριβώς σου δίνουν μεγάλο βαθμό ελευθερίας, μπορείς να αναγνωρίσεις τα συστήματα. Να το θυμόμαστε,
Θα βάλω quiz στην τελευταία διαφάνεια. Τι σημαίνει τυφλή αναγνώριση? Το καλό της υποθέσεως είναι ότι είναι δυνατόν να αναγνωρίσει κανείς μοντέλα και με πολλαπλές εισόδους και εξόδους, δύσκολα και μεταβλητά στο χρόνο και μη γραμμικά ακόμα. Ποια ήταν η απήχηση αυτού του αποτελέσματος? Αν μπορεί κανείς μόνο με την έξοδο να βρει το σύστημα, παραδείγματος χάρη το τηλεπικοινωνιακό σύστημα, μπορεί να αυξάνει το ρυθμό μεταδόσεως, δηλαδή να κατεβαίνουν οι ιστοσελίδες πιο γρήγορα στο κινητό σας, και με λιγότερη ισχύ στη μετάδοση της πληροφορίας. Δεν χρειάζεται δηλαδή η μπαταρία αντί να κρατάει 5 ώρες, κρατάει 25. Λοιπόν, αυτά για τη τυφλή αναγνώριση. Παρόμοια εργαλεία χρησιμοποίησα στη συνέχεια για να λύσω το πρόβλημα που αφορά την ανακάλυψη των συνιστοσών πληροφορίας από τη συνισταμένη. Να το πω πιο λαϊκά, μας δίνει κάποιος το άθροισμα δύο αριθμών. Μπορούμε να βρούμε ποιοι είναι οι προστατέοι. Το πρόβλημα δεν είναι καθόλου εύκολο. Γιατί το 10, ας πούμε, είναι 8 συν 2, αλλά είναι 9 συν 1, είναι μείον 11 συν 21 και ούτε εξής. Άρα θέλει κάποια κατάλληλες συνθήκες για να το καταφέρει. Και είναι πολύ χρήσιμο στο λεγόμενο cocktail party πρόβλημα. Μετά την ομιλία θα πάμε να πιούμε και θα μιλάμε. Και κάποιο μικρόφωνο που παίρνει όλες τις φωνές, σε πολλές περιπτώσεις θα ήθελε να αποσυνθέσει τις συνιστώσεις και να βρει από το άθροισμα τους προστατεύους, όπως είπα. Λοιπόν, το μάθημα 2 που δώσαμε ήταν ότι όταν οι πηγές είναι ανεξάρτητες, μπορούν να διαχωριστούν από το άθροισμά τους. Και μάλιστα μπορεί ο αριθμός των εξόδων, δηλαδή οι δέκτες, να είναι αρκετά λιγότερες από τους εισόδους, που το πρόβλημα γίνεται αρκετά πιο δύσκολο. Ποια είναι η απήχηση? Η απήχηση είναι ότι μπορούμε να διαχωρίσουμε ήχους, φωνή, πηγές ενέργειας και βιοιατρικά σήματα. Μάλιστα, υπάρχουν ερευνητές που χρησιμοποίησαν τις μεθόδους που είχαμε για να διαχωρίσουν τις δραστηριότητες του εγκεφάλου με μαγνητικές και ηλεκτροεγκεφαλογραφίες. Επίσης, αναγνωρίζοντας τα ανεξάρτητα συστατικά των σημάτων, βοηθάει πάρα πολύ στην τεχνητή μάθηση. Γιατί αυτά είναι τα βασικά συστατικά της πληροφορίας. Μιλήσαμε λοιπόν τώρα για την συνισταμένη και τις συνιστώσεις. Το επόμενο μου θέμα αφορά κάτι πολύ σημαντικό για τα δεδομένα, που λέγεται συμπλήρωση σημάτων πληροφορίας. Και το παραδειγματάκι έχει τρεις γατούλες. Το όνομα της γατούλας θα μπορούσε να ήταν μια ούλης, ας πούμε. Πράγματι, μια φίλη μου έχει μια τέτοια γατούλα. Η δεξιά γατούλα που βλέπετε έχει 3% συμπίεση. Δηλαδή, λίγη συμπίεση. Είναι σχεδόν η πραγματική. Η αυτή που βλέπουμε στα αριστερά έχει 92% συμπίεση. Βλέπετε καμία διαφορά από τη δεξιά και την αριστερά? Όχι. Κι όμως, αυτή που είναι αριστερά καταλαμβάνει 90% λιγότερο χώρο στη μνήμη του κινητού σας. Καταλαβαίνετε λοιπόν την απήχηση που έχει ένα τέτοιο θέμα. Μάλιστα, η συμπίεση είναι κλειδί για τη μάθηση, για τη μετάδοση και την αποθήκευση των μεγάλων δεδομένων. Όπως παραδείγματος χάρη το ένα αιώνα δεδομένων που έχει το Κογκρέσο της Αμερικής χρησιμοποιεί τέτοιους αλγορίθμους συμπιέσεως. Τα στούντιος του Hollywood, αλλά επίσης και η γαλλική National Audiovisual, η φίλη μου, η Άννα, θα ξέρει τι είναι αυτό το οργανισμός. Και το τρίτο, το μάθημα λοιπόν που δώσαμε και πήραμε σε αυτή την περιοχή, οφείλεται στο Μιχάλη Τζεσάνι, ένα από τους καλύτερους μαθητές μου, που αναγνωρίσαμε ποια είναι τα θεμελιώδη όρια της συμπιέσεως. Δηλαδή, μέχρι πόσο μπορεί να συμπιέσει κάποιος. Και το αποτέλεσμα λέει ότι άμα κοιτάξεις το φάσμα ισχύως, τότε μπορεί να βρεις τη βέλτιστη συμπίεση. Δηλαδή, εκεί που είναι δυνατό το σήμα, άμα βάλεις τα αυγά σου εκεί, σε αυτά τα καλά καλάθια, έχεις μεγάλη συμπίεση. Λοιπόν, η απήχηση ήταν αρκετά μεγάλη, γιατί χρησιμοποιείται το αποτέλεσμα αυτό, το όριο που ορίσαμε δηλαδή, σαν δείκτης αναφοράς για συμπίεση
σε διεθνή πρότυπα που ξέρετε, το JPEG, δηλαδή το Apple iPhoto, το Adobe κτλ. Συγκρίνουν με το όριο για να δουν πόσο καλά είναι κάθε καινούριο που βρίσκεται. Λοιπόν, η τελευταία προσέγγιση που θέλω να έχω είναι βλέποντας τα σήματα σαν δεδομένα. Και έχετε ακούσει πιθανόν τον όρο «επιστήμη των μεγάλων δεδομένων». Τι είναι αυτό το πράγμα? Η επιστήμη των μεγάλων δεδομένων είναι βασικά μια φαρέτρα μεθόδων για αποδοτική εξόρυξη της πληροφορίας. Και όταν λέμε μεγάλα, πόσο μεγάλα είναι τα μεγάλα δεδομένα? Πραγματικά εξαρτάται από την υπολογιστική πλατφόρμα. Το κινητό είναι διαφορετικό από ένα cray computer. Αλλά σε κάθε περίπτωση, σκεφτείτε ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον κόσμο 1,5 δισεκατομμύριο δις κινητά και το μήνα υπάρχουν 40 δις αναρτήσεις στο Facebook. Αυτό είναι μεγάλα δεδομένα. Σκεφτείτε επίσης ότι υπάρχει 40% αύξηση των δεδομένων, ενώ οι επενδύσεις είναι στο 5%. Τα μεγάλα δεδομένα λοιπόν έχουν χρησιμότητα και έχουν απήχηση. Έχουν απήχηση στην εκπαίδευση. Πολλά προγράμματα επιστήμης δεδομένων σε πολλά πανεπιστήμια παγκοσμίως εμφανίζονται. Στην έρευνα, σε πολύ διαφορετικά πεδία όπως η κοινωνία, βιολογία, υγεία, τα αυτόνομα οχήματα, τα πολυμέσα και επιχειρήσεις. Και υπάρχει προστιθέμενη αξία. Έχει υπολογιστεί ότι περίπου 300 δις ενίσχυση για ιατροφαρμακευτική περίθαλψη των Ηνωμένων Πολιτειών, που μεταφράζεται σε δύο φορές το ακαθάριστο εισόδημα της Ελλάδας. Τι είναι το συμπέρασμα λοιπόν? Τα σήματα, όταν τα βλέπει κανείς σαν δεδομένα, είναι πολύ χρήσιμα, γιατί ζούμε σε ένα κατακλυσμό δεδομένων, όπως είχε εντοπίσει το περιοδικό Economist. Και επίσης τα δεδομένα είναι ισχύς. Λοιπόν, ας δούμε επιγραμματικά ποιες είναι οι προκλήσεις και ευκαιρίες για τα σήματα και τα δεδομένα. Χρειάζονται θεωρητικά εργαλεία για πολυδιάστατα δεδομένα, μεγάλου όγκου, μεγάλης ταχύτητος, ετερογενή, ελλιπή και ακόμα και παράτυπα. Ποια είναι η παρατυπία στις τρεις εικονούλες που βλέπουμε? Ότι ο Μέση δεν γράφεται με ύψιλον, γράφεται με γιώτα. Πολλές φορές γίνονται τέτοια λάθη, αγαθά. Θέλουμε λοιπόν απλά και ερμηνεύσιμα μοντέλα για ποιοτικές προβλέψεις. Και η έμφαση της σήμερα ημέρα και στο μέλλον θα τίθεται στην ιδιωτικότητα και στην κυβερνοασφάλεια. Να μην σχολιάσω τα τελευταία που έχουμε ακούσει παραπάνω. Αλλά εκεί χρειάζεται έμφαση στην έρευνα. Επίσης, σε αλγορίθμους και υπολογιστικές πλατφόρμες, πραγματικό χρόνο, ροές δεδομένων και μοντέρνα στην έρευνα είναι οι υπολογιστές βασισμένοι στο σχεδιασμό του στην κβαντοφυσική. Ήδη σας είπα, έδωσα μια αναφορά στη συμπίεση, αλλά αλγόριθμοι είναι χρήσιμοι και για να αποκτηθούν αυτά τα μεγάλα δεδομένα, για να τα επεξεργαστούμε, για να κάνουμε υπολογισμούς και να τα αποθηκεύουμε. Ακόμα και η εξόρυξη γνώσης και μυστικότητα και ασφάλεια είναι κάτι που απασχολεί έντονα το σχεδιασμό αλγορίθμων της σήμερα ημέρα. Να περάσουμε τώρα λίγο για τις επικοινωνίες. Να πούμε δύο κουβέντες για τις επικοινωνίες. Σας είπα για τα δεδομένα τι, την τυφλή αναγνώριση συστημάτων, είπαμε τις συνιστώσεις από τη συγκισταμένη. Και τι άλλο είπαμε? Είπαμε πώς βλέπουμε τα δεδομένα, τα σήματα σαν δεδομένα. Λοιπόν, ασχολήθηκα περίπου 12 χρόνια με τις ασύρματες τηλεπικοινωνίες, πώς θα σχεδιαστούν οι πομποί και οι δέκτες για ασύρματη ζεύξη. Στα αριστερά βλέπουμε μια πολυπλεξία φερόντων, δηλαδή ενώ αυτά που ξέρουμε παραδοσιακά χρησιμοποιούν ένα φέρον, ένα ημίτονο δηλαδή, για να μεταδίδουν την πληροφορία. Της μόδας εκείνη την εποχή ήταν η πολυπλεξία πολλαπλών φερόντων, ο FDM είναι. Και επίσης, η μετάδοση με πολλαπλά φέροντα περνάει από αυτό το μεσαίο σχήμα που βλέπετε. Είναι
ο διάβλος μετάδοσης που τον σχεδιάζουμε σε χρόνο και συχνότητα. Εκεί μπορείτε να δείτε ότι υπάρχουν υψηλά σημεία, μέγιστα, αλλά υπάρχουν και ελάχιστα. Και αυτά τα κανάλια λέγονται διαλειπτικά κανάλια και είναι αυτά για τα οποία περπατάτε και η σύνδεση έπεσε από τον συνομιλητή σας. Έχετε περάσει δηλαδή σε διαλειπτικό σημείο του καναλιού. Πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτά τα πράγματα? Μια μέθοδος είναι με πολλές κεραίες και στην είσοδο και την έξοδο. Πρέπει να τονίσω ότι η εκτίμηση του καναλιού γίνεται συνήθως στο δέκτη, αλλά είναι χρήσιμος και στο δέκτη και στον μπομπό για να στείλουμε ακριβώς το σήμα εκεί που το κανάλι είναι πιο δυνατό. Άμα δηλαδή ο μπομπός ξέρει πού υπάρχουν διαλείψεις, θα στείλει εκεί που δεν υπάρχουν διαλείψεις. Λοιπόν, καταφέραμε κάτι τέτοιο με ένα όμορφο συνδυασμό από κώδικες που χρησιμοποιούν τους κώδικες του Γκαλουά, στο πεδίο Γκαλουά, και εμείς κάναμε κώδικες στο μηγαδικό πεδίο και προκύπτει ότι άμα τα εφαρμόσεις αυτά σε χώρο, χρόνο και συχνότητα, όταν συνδυάζεις κώδικες με πολλαπλές κεραίες, έχεις βελτιωμένη αξιοπιστία και βελτιωμένη ταχύτητα. Τι σημαίνει αυτό? Δεν πέφτει η γραμμή με το κινητό, αυτή είναι η αξιοπιστία, και κατεβαίνει στο σελίδα πιο γρήγορα που θέλουμε. Λοιπόν, και αυτό γίνεται πιο σημαντικό όταν ο πομπός έχει πληροφορία για το κανάλι. Πιάνει η απήχηση. Προκύπτει ότι η χρήση της συνδυαστικής κωδικοποίησης περιέχεται σε διεθνή πρότυπα LTE και το 5ης γενιάς κινητά που παίρνουμε τώρα. Το επόμενο που θα ήθελα να ακουμπήσω είναι οι τηλεπικοινωνίες υπερευρείας ζώνης. Αρκετή δουλειά είχαμε κάνει και σε αυτή την περιοχή. Η ιδέα εδώ είναι ότι η μετάδοση γίνεται με πάρα πολύ μικρούς παλμούς στο επίπεδο των nanosecond, 10 στιγμίων 9. Ως εκ τούτου, το εύρος ζώνης που δείχνω στο μεσαίο σχήμα, αυτό το πράσινο κομμάτι, είναι πάρα πολύ μεγάλο και επομένως οι ταχύτητες που η μετάδοση γίνεται είναι ευνοϊκές. Σε σύγκριση με τα υπάρχοντα, βλέπετε αυτό το μπλε στο πεδίο της συχνότητας. Ο κάθετος, ο άξονας ψ είναι ισχύς, ο άξονας χ είναι συχνότητα. Τα υπάρχοντα είναι το μπλε και το πορτοκαλί και η πρόταση των υπερευρείας ζώνης είναι το πράσινο. Ποια είναι η πρόκληση? Όταν έχεις κάτι το οποίο είναι τόσο μικρό, είναι δύσκολος ο συγχρονισμός. Και επίσης, η εκτίμηση του καναλιού. Όπως επίσης, είναι δύσκολο διότι όλες οι άλλες τηλεπικοινωνίες που υπάρχουν σε βλέπουν σαν θόρυβο. Και χρειάζεται καταστολή των παρεμβολών στα υπάρχοντα συστήματα. Και εκεί δώσαμε δύο μαθηματάκια, ότι μπορείς να αποκτήσεις το συγχρονισμό και να εκτιμήσεις το κανάλι με βέλτιστους παλμούς. Πώς θα σχεδιάσεις βέλτιστα τον παλμό για να μπορείς να έχεις μεγαλύτερη ακρίβεια και να μπορείς να καταστέλεις τις παρεμβολές με χαμηλό κόστος εργασίας. Ποια είναι η απήχηση στη συγκεκριμένη περίπτωση? Υπάρχει ακριβής εντοπισμός θέσης και πολύ υψηλές ταχύτητες πολυμέσων, πάρα πολύ χρήσιμα σε οικιακά δίκτυα. Γιατί προφανώς δεν έχω τη δυνατότητα μετάδοσης για πολύ μεγάλη απόσταση. Είναι ακριβώς αυτό που διδάσκει και η φύση. Στη φύση, ξέχασα τώρα, το πρόσεξα, τα δελφίνια έχουν εύρος ζώνης που μεταδίδουν την πληροφορία μεταξύ τους από 1 μέχρι 100 κιλοχέρτς. Και όταν το διαιρέσουμε με το φέρον, είναι το εύρος 200 φορές μεγαλύτερο. 200% μεγαλύτερο. Το ίδιο και οι νυχτερίδες. Από 10 μέχρι 150 κιλοχέρτς και το σχετικό εύρος είναι 175. Πράγματι, εκμεταλλευόμενος αυτά που μας δείχνει η φύση, μπορεί να φτιάχνουμε καλύτερα τηλεπικοινωνιακά συστήματα κοντολογής. Να ακουμπήσω τώρα λίγο μάθηση με ασύρματους αισθητήρες. Αυτή η φωτογραφία που βλέπετε είναι από το Μίτσου Πίτσου στο Περού, οι κόκκινες τελίτσες.
είναι αισθητήρες πίεσης. Και προσπαθούμε να, με τους αισθητήρες πίεσης να, να βρούμε την κατεύθυνση του ανέμου. Αυτά τα βέλη αυτό δείχνουν. Συγκεκριμένα θέλουμε να βρούμε παραμέτρους και δυναμικά σήματα με καταναμημένες μετρήσεις. Το πρόβλημα ποια είναι, ότι οι αισθητήρες αυτοί πρέπει να είναι φθηνοί, χαμηλού κόστους και να έχουν περιορισμένους πόρους και ισχύ και ευρωζώνης, να κρατάνε. Με τις τηλεπικοινωνίες και τους, για τις τηλεπικοινωνίες και τους υπολογισμούς. Το συγκεκριμένο project που ήμουνα μέλος, του οποίου ήμουνα μέλος, είχε να κάνει με τα οικοσυστήματα για χαμηλό κόστος. Και γι' αυτό. Ποιο μάθημα πήραμε και δώσαμε σε αυτά, ότι άμα κάνεις έξυπνο κβαντισμό των δεδομένων για αποδοτική μάθηση, μπορείς να τα καταφέρεις και με περιορισμένους όρους. Σκεφτείτε το διαισθητικά. Αν αυτό που με ενδιαφέρει είναι μερική πληροφορία, αρκεί η μερική πληροφορία, αν αφορά βασική μάθηση, για να μην καταναλώνω πολύ ισχύ. Η πόρη μου να είναι χαμηλή δηλαδή και να έχω απόδοση. Η απήχηση είναι καταναμημένη μάθηση και παρακολούθηση με δίκτυα αισθητήρων. Είπα για δίκτυα και αυτό μου δίνει την ευκαιρία να σας ξαναγήσω λίγο σε μια αρκετά ενδιαφέρουσα περιοχή, ερευνητική περιοχή των δικτύων, τα οποία μπορεί να είναι πολλών τύπων. Μπορεί να είναι ενεργειακά δίκτυα. Μάλιστα, αυτά συνδέονται με καλώδια, φυσικά καλώδια. Ή το διαδίκτυο έχει κομμάτια τα οποία είναι ενσύρματα. Αλλά υπάρχουν και τα κοινωνικά δίκτυα. Δηλαδή, δύο άνθρωποι είναι κοντά, άμα έχουν ίδια γούστα ή αγοράζουν ίδια πράγματα στο διαδίκτυο. Ακόμα και στις χρηματαγορές και τα δίκτυα εγκεφάλου υπάρχουν συνδέσεις. Και επίσης τα γονιδιακά και πρωτεϊνικά δίκτυα. Και αν σας πει κάποιος τι ονομάζεται επιστήμη των δικτύων, είναι ακριβώς ο κοινός παρανομαστής τα εργαλεία, η φαρέτρα μεθόδων για να αναλύει προβλήματα που αφορούν όλα αυτά τα δίκτυα. Λοιπόν, τι είναι προκλήσεις και ευκαιρίες για τα δίκτυα. Πρώτα-πρώτα είναι τεράστιας κλίμακας. Σκεφτείτε ότι στο Facebook έχουμε 1,5 δισεκατομμύριο χρήστες. Εντάξει, μη γιάθος. Το ίδιο και στο Twitter, στο Pinterest, 700 εκατομμύρια. Πολλές φορές οι διασυνδέσεις της τοπολογίας ή του δικτύου, οι διασυνδέσεις, μεταβάλλονται με τον χρόνο. Δεν είναι οι ίδιες. Δεν έχουμε πάντα τους ίδιους φίλους. Προσθέτουμε φίλους, αφαιρούμε φίλους. Σκεφτείτε το κάπως έτσι στο Facebook. Οι ροές των δεδομένων είναι εκπληκτικές. Σκεφτείτε ότι κάθε δευτερόλεπτο υπάρχουν 6.000 tweets. Δευτερόλεπτο. Επίσης, υπάρχει ελλιπής γνώσης των διασυνδέσεων. Πολλές φορές στο Facebook δεν θέλεις να δείξεις με ποιους είσαι συνδεδεμένος. Για λόγους ιδιωτικότητας. Στο κάτω-κάτω της γραφής, όταν έχεις να ασχοληθείς με 1,5 δισεκατομμύριο κόμβους, πώς μπορείς να φαντάζεσαι ότι θα ξέρεις το δίκτυο πάρα πολύ καλά. Οι στόχοι είναι απλά μοντέλα για τη δομή του δικτύου και αποδοτικοί αλγόριθμοι για μάθηση και μεταφορά της μάθησης. Επίσης, ήθελα να πω ότι η επιστήμη των δεδομένων που είπα πρωτήτερα και η επιστήμη των δικτύων που λέω τώρα, βοηθάει η μία την άλλη. Πιο συγκεκριμένα, έχουμε διασυνδεδεμένους κόμβους που παράγουν μεγάλα δεδομένα. Άρα, η επιστήμη των δικτύων και η επιστήμη των μεγάλων δεδομένων είναι άρρηκτα συνδεδεμένες. Για να το καταλάβουμε αυτό, ας σκεφτούμε λίγο την κίνηση που υπάρχει στο διαδίκτυο. Κάποτε χρησιμοποιούσαμε κονσόλες παιχνιδιών που ήταν 40 φορές περίπου την κίνηση ενός κινητού τηλεφώνου. Αν πάμε κάτω-κάτω, το λάπτοπ έχει πάνω από 300. Τα έξυπνα τηλέφωνα πάνω από 100. Τη σήμερα ημέρα, μάλιστα, υπάρχουν και αισθητήρες που φοράμε για πίεση, για διαβήτη, για πώς το λένε, ασκήσεις, τρέξιμο. Και εδώ τα δεδομένα ετερογενή και μεγάλα. Στο διαδίκτυο η κίνηση αυξάνεται για πολλούς λόγους. Ας
κοιτάξουμε το, την τελευταία που λέει από το 2016 μέχρι το 2021 η αύξηση είναι πάντα από 70% στο βίντεο, στα πόσα βίντεο χρησιμοποιούμε. Αν θέλετε να δείτε λίγους αριθμούς, θα σας πω το εξής. Ότι το hexabyte είναι 10 στη 18. 10 στην 18. Πολύ μεγάλο. Άμα κοιτάξουμε λοιπόν την κίνηση από το 14 μέχρι το 19, 5 χρόνια, βλέπετε καθαρά ότι ξεκινήσαμε κάτω από 5 και είμαστε 25% τώρα, 25 exabytes. Αυτό μεταφράζεται σαν εκθετική αύξηση της κίνησης στο διαδίκτυο. Και όπως είπα, τα δίκτυα είναι διαφόρων ειδών. Πρόσφατα, καταλαβαίνουμε πολύ καλά ότι οι μολύνσεις και πώς οι μεταδότες, όταν είναι συνδεδεμένοι, εδώ είναι ο κύριος Γόγος, οπότε δεν χρειάζεται να λέω πολλά για αυτά. Τον βλέπουμε κάθε άλλη μέρα στα δίκτυα τα τελευταία 2 χρόνια. Και ήμουν περήφανος που συνυπήρξαμε στο Συμβούλιο της Πάτρας. Αλλά και τα δημοφιλή νέα μεταδίδονται πάνω σε δίκτυα. Ακόμα και οι αγοραστικές συνήθειες μεταδίδονται πάνω σε δίκτυα. Και η διάδοση είναι κλιμακωτή και τα βασικά ερωτήματα είναι τα εξής. Μπορούμε να καταλάβουμε την τοπολογία των δικτύων. Παραδείγματος χάρη, η Amazon ενδιαφέρεται για κάτι τέτοιο άμεσα και δίνει αρκετά χρήματα για διαφημιστικούς σκοπούς ή για ιατρικούς λόγους. Μας ενδιαφέρει εμάς να ξέρουμε ποιος μεταδίδει πού και πώς. Επίσης, ενδιαφέρον εμφανίζει πάρα πολύ η αναγνώριση παράτυπων κόμβων. Γιατί θέλουμε να καταλάβουμε αν το email που παίρνουμε είναι τίμιο ή spam. Ή αν η είδηση που ακούμε είναι αληθής ή ψευδής. Μεγάλο ενδιαφέρον σε αυτές τις κατευθύνσεις. Και προφανώς πρόληψη τρομοκρατικών επιθέσεων και το καθεξής. Πώς είναι τα δίκτυα. Ένα πολύ ενδιαφέρον αποτέλεσμα που είχαμε πριν από 3-4 χρόνια ήταν από μία μέθοδο που λέγεται ηλεκτροκορτικογραφία, που τη δοκιμάσαμε για το τι συμβαίνει στον εγκέφαλο όταν υπάρχει επιληψία. Δεν υπάρχουν συχνές επιληψίες σε άτομα. Και αυτό που μπορούσαμε να καταλάβουμε είναι αυτό που γράφει στο τέλος της διαφάνειας, ότι όταν αρχίζει η επιληπτική κρίση, οι διασυνδέσεις στον εγκέφαλο είναι πολύ λιγότερες. Η πληροφορία δηλαδή καταστέλλεται. Η πάνω γραμμή από διασυνδέσεις είναι πριν την κρίση και η κάτω είναι μετά την κρίση. Και εκεί καταλαβαίνουμε ότι η κάτω έχει πιο αραιές διασυνδέσεις. Σχετικά τώρα με τα ενεργειακά δίκτυα, το μεγάλο ενδιαφέρον για τα έξυπνα δίκτυα ή smart grids όπως τα λένε, είναι η ενίσχυση του υπάρχοντος ενεργειακού δικτύου με χρήση τεχνολογιών πληροφορίας, τηλεπικοινωνιών και μηχανικής μάθησης. Και ποια είναι τα θέματα, τα ενδιαφέροντα, ο έλεγχος, η ενθεκτικότητα, η απόδοση, η συμμετοχή, να χαμηλώνουμε το air conditioning όταν δεν χρειάζεται, να έχουμε τόσο ψηλά ή χαμηλές θερμοκρασίες. Αλλά επίσης η εκμετάλλευση των ανανεώσιμων πηγών, τα ηλεκτρικά οχήματα, πράσινες τεχνολογίες και εκτίμηση κατάστασης. Η αλήθεια είναι ότι με τον πόλεμο στην Ευρώπη, στο βόρειο-ανατολικό κομμάτι της και την επερχόμενη ενεργειακή κρίση, αλλά και με την ευλογία της Ελλάδας να έχει ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και την γενική ευαισθησία του κόσμου σε πράσινες τεχνολογίες, και ηλεκτρικά μηχανήματα για το περιβάλλον και το κλίμα. Αυτά θέτουν τα εργαλεία που προανέφερα σε κεντρική σκηνή την έρευνα. Θα τελειώσω με την μάθηση με τη σοφία του πλήθους και μια αστεία ιστορία που ξεκίνησε από την παραβολή του βοδιού.
Έτσι λέγεται στα αγγλικά. Κάτι που αποδίδεται σε κάποιο Sir Francis Galton το 1906. Αυτός λοιπόν πήγε σε μια λαϊκή που κάποιος πουλούσε βόδια και για κράχτη προκαλούσε την πελατεία δίνοντας κάποια, πουλώντας λότο και ζητώντας να εκτιμήσουν το βάρος μιας αγελάδας, ενός βοδιού. Δώσανε όλοι και ο κύριος Γκάλτον, προφανώς στατιστική δήμων, έκανε κάτι πολύ απλό, πήρε το μέσο όρο. Και φανταστείτε τι έγινε. Η μέση απάντηση ήταν 542,9 και το πραγματικό βάρος ήταν 543,5. Δηλαδή μισό κιλό έπεσε έξω ο κύριος. Και αν σας φαίνεται περίεργο κάτι τέτοιο, θα σας παραπέμψω σε ένα σόου Who Wants to be a Millionaire. Ποιος θέλει να είναι εκατομμυριούχος. Η καλύτερη συμβουλή είναι η βοήθεια του κοινού. Οπότε τι προτείνει αυτή η παρατήρηση. Ότι θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε αυτή τη σοφία του πλήθους. Πώς. Με συγχώνευση δεδομένων και κατανεμμένες αποφάσεις. Να έχουμε δηλαδή ανθρώπους που εκτιμούν πράγματα και να κάνουμε ένα συγκερασμό των γνώμων. Μήπως δεν είναι κάτι τέτοιο αλήθεια και για τη δημοκρατία. Τι είναι η συγχώνευση δεδομένων και αποφάσεων. Με μερικές εικόνες έχουμε κάποια δεδομένα που μπορεί να είναι κάτι εικονούλες από σαύρες, γάτες, σκύλους. Και κάποιος δίνει την απάντηση και λέει το πρώτο ήταν σαύρα, το πάνω-πάνω. Αυτή είναι η στόχη. Και αν ξέρεις τους στόχους και τα δεδομένα, τότε μπορείς να σχεδιάσεις ένα μοντέλο, το οποίο είναι ένα μοντέλο μηχανικής μάθησης. Το πρόβλημα, όταν προσπαθήσουμε να το κάνουμε κάτι τέτοιο με λίγους στόχους ή και καθόλου στόχους, το μόνο που μπορούμε να βασιστούμε είναι ο πληθωπορισμός. Αυτό λέγεται, είναι η μετάφραση του όρου crowdsourcing, δηλαδή σοφία του πλήθους. Λοιπόν, ποιες είναι οι προκλήσεις. Ότι το πλήθος μπορεί να είναι αναξιόπιστο. Μπορούμε να καταλάβουμε ποιοι από αυτούς θα έχουν το σωστό βάρος για να μας δώσουν τη σωστή γνώμη. Επίσης, οι απαντήσεις πολλές φορές είναι λιγοστές. Δεν έχουμε πάρα πολλά δεδομένα. Και ποιες είναι οι ευκαιρίες. Ότι μπορούμε να μάθουμε με πολύ χαμηλό κόστος και χωρίς επίβλεψη. Λοιπόν, μπορούμε να αναλύσουμε ακόμα και ιατρικές εικόνες. Πολλοί αναφέρονται σε τέτοιου είδους προσεγγίσεις σαν επιστήμη των πολιτών και μάθηση εκμεταφοράς. Σας δείχνω εδώ τρεις εικόνες, μάλλον πέντε εικόνες. Η κάτω είναι, νομίζω, η πρώτη γραμμή και το αριστερά σκαρίφημα της δεύτερης γραμμής είναι οι γνώμες που δώσαν ορισμένοι αναλύοντας αυτή την εικόνα του εγκεφάλου. Τμήματων του εγκεφάλου. Είπαν ότι αυτό είναι το τμήμα αυτό. Δηλαδή, ψευτογιατροί. Αν όμως κάνεις το σωστό συνδυασμό, μπορείς να βρεις αυτό που δείχνω στα δεξιά, το οποίο είναι το ίδιο με το από κάτω που είναι το πραγματικό. Δηλαδή, πόσο συγκερασμός γνωμών μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ την επιστήμη. Λοιπόν, αυτά τα τεχνικά. Τώρα περνάμε στα πιο προσωπικά. Και θα ξεκινήσω θυμίζοντας ότι στην Ελλάδα λέμε το ζήν, το οφείλουμε στους γονείς μας και στην οικογένειά μας και στους φίλους μας. Αριστερά είναι η μητέρα μου Σοφία, μετά ο πατέρας μου Βασίλης, η αδελφή μου, με μένα φαίνεται πιο μεγάλη αδελφή, ήταν πολύ πιο ψηλή τότε, Ελένη, η γυναίκα μου Θεόνη, η ξαδέρφη μου η Θάλια, το βαφτιστήρι μου ο Λίαμ και κάτος, Ξανθός, και το έγκονο ανιψάκι μου, εγγονάκι από τα νύψια μου, την Αρετή και τον Παντελή, ο Λάμπρος. Θέλω να πω χρόνια πολλά σε δύο φίλους μου,
που γιόρταζαν χτες. Αυτοί είναι δύο, ο Νίκος ο Ιωαννίδης, το Ιγκολα, και παραπάνω είναι ένας φίλος που χάρηκε πάρα πολύ όταν άκουσε για την εκλογή μου και ήθελε πάρα πολύ να έρθει, συνδυασμός μηχανικού και φιλοσόφου, αλλά έφυγε τον προηγούμενο Οκτώβριο, γιατί το αφιερώνω. Όμως, το ΕΦΖΙΝ το οφείλουμε στους δασκάλους και καθηγητές μας. Και θα ξεκινήσω από το Δημοτικό, με τον κύριο Σπύρο Καζατζή. Υπάρχουν κι άλλοι, αλλά ο χώρος δεν φτάνει. Ο φιλόλογός μου στο γυμνάσιο ήταν ο Ευθύμιος Σταμούλης. Δυστυχώς είχε κάποιο απρόοπτο και ο καθηγητής μου, ο μαθηματικός μου, ο κύριος Στέφανος Καρακώστας. Έφυγε πριν από λίγους μήνες και αυτός που με έμαθε φυσική, ο Επαμεινώντας Φιλντήσης, αλλά είμαστε χαρούμενοι γιατί τουλάχιστον έχουμε αντιπρόσωπο τον άνθρωπο που μας δίδαξε η χημεία, τον Κώστα Γκούντρα. Σας ευχαριστώ όλους. Συνεχίζοντας στα μεταπτυχιακά και πιο συγκεκριμένα στα προπτυχιακά, ό,τι έχω καταφέρει το οφείλω στον Απόστολο Τραγανίτη, ο επιβλέπων καθηγητής μου στο Μεσόβιο Πολυτεχνείο, σπάνιος άνθρωπος, όχι μόνο επιστημονικά, αλλά και σαν άνθρωπος. Μάλιστα, με εμπιστεύτηκε και το γιο του. Ο καθηγητής μου στο διδακτορικό λέγεται Τζέρι Μέντελ. Είναι από το Πανεπιστήμιο της Νότιας Καλιφόρνιας. Αλλά θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω από καρδιάς και τον Βασίλη Μαρμαρέλη, που είναι στο τμήμα βιοιατρικής, που με πρότεινε στον καθηγητή μου για να με δεχτεί. Μάλιστα, ήταν γενναιόδωρος, όπως έμαθα αρκετά αργότερα. Λοιπόν, τώρα να σας δώσω την άποψή μου για το τι σημαίνει εκπαιδευτικός και τι σημαίνει ένα εκπαιδευτικό ίδρυμα. Ή αυτό λέγεται ερευνητική ομάδα. Πάλι θα χρησιμοποιήσω τη σχέση εισόδου-εξόδου από όπου ξεκινήσαμε. Τι είναι η είσοδος ενός πανεπιστημίου ή ενός γυμνασίου? Βασικά είναι φοιτητές, μαθητές. Τι είναι η έξοδος? Είναι φοιτητές με λίγο περισσότερη γνώση. Ή πολύ περισσότερη γνώση. Είναι έρευνα και είναι καινοτομία. Και τώρα είμαστε, ήρθε η ώρα για το quiz, το πολυπόθητο. Μπορούμε να κάνουμε τη θεία αναγνώριση αυτού του συστήματος. Δηλαδή, αν σας δώσω τι θέλετε για να καταλάβετε πόσο καλός είναι ένα πανεπιστήμιο, ένας εκπαιδευτικός, ένα γυμνάσιο, να δείτε από τους φοιτητές που τελειώνει. Και πρέπει με αυτόν τον τρόπο να δώσω τα εύσημα, το κέσαρο στο κέσαρι. Πραγματικά, ό,τι έχω καταφέρει, το οφείλω σε 60 διδακτορικούς που έχω τελειώσει, μεγαλύτερος αριθμός, μεγάλωσε, και από δεξιά έβαλα μόνο 12 μεταδιδάκτορες, γιατί δεν έφταναν τόσο πολύ, ή γιατί πολλοί εξ αυτών που ήταν αριστερά ήταν και σαν μεταδιδάκτορες. Και όπως ανέφερε και ο κύριος Βαγιανάς, οι διδάκτορες και οι μεταδιδάκτορες έχουν κάνει λαμπρές καριέρες. Θα αναφέρω ότι είναι τώρα καθηγητές 33 από αυτούς. Στη βιομηχανία έχουν πάει με λαμπρές καριέρες 15, κρατικούς οργανισμούς 9 και σε νεοφυείς επιχειρήσεις 3. Αυτό πραγματικά με κάνει περήφανο και θα ήθελα να κλείσω αυτή την ομιλία με το διατάφτα. Τι είπαμε? Είπαμε για προκλήσεις και σε διάφορους τομείς, για σήματα. Ο πηγεμός μου
γεμάτο σήματα, αναφερθήκαμε στα σήματα. Αναφερθήκαμε στις τηλεπικοινωνίες και σας θυμίζω, το τηλε σημαίνει μακριά. Μακρύς δηλαδή ο δρόμος. Και αναφερθήκαμε για τα δίκτυα και τη μάθηση. Και τις γνώσεις τις οποίες πήραμε και βγάλαμε προς τα έξω κι εμείς. Έλα δε που όλα αυτά που τα είπα με 45 και παραπάνω λεπτά ίσως από τεχνικής απόψεως, τα είχε πει ο Κωνσταντίνος Καβάφης στην Ιθάκη. Που είπε ότι ο Σαββίς τον πηγεμό για την Ιθάκη να έφτιασε να είναι μακρύ στο δρόμο. Τηλε-communications. Τηλε-κοινωνίες. Γεμάτος περιπέτειες, δεν σας ανέφερα όλες τις περιπέτειες, αλλά γεμάτος γνώσεις. Και αυτό είναι που χάρηκα περισσότερο. Και σε αυτή τη σημείωση θα κλείσω την ομιλία μου και θα σας ευχαριστήσω που είστε όλοι εδώ. Ευχαριστώ. Κύριε συνάδελφε, η Ακαδημία σας καλωσορίζει και σας εύχεται κάθε επιτυχία στο έργο σας. Λύεται η συνεδρία.